Κοιτάξτε τι βγάζει το θέμα. Είναι 9 η ώρα το πρωί. Κοιτάξτε τι έχει δημιουργήσει. Το νέφος, αυτή η περιοχή πέρα του Μεσοβουνιού, συνεχίζει. Όλο αυτό το νέφος πάει προς τη Θήβα, το βλέπετε, όλο το νέφος. Και η Θήβα είναι κυγμένη μέσα στο νέφος. Κοιτάξτε τι βγάζει αυτό το πράγμα. Και συνεχίζει αριστερά μέχρι το Κοντινόβραχο. Κοιτάξτε, μέχρι το Κοντινόβραχο πέρα το νέφος συνεχίζει και πάει προς την Ηλίκη πέρα. Όλη η περιοχή είναι πληγμένη στο νέφος που δημιουργείται από την καμινάδα αυτήν εδώ. Είναι το εργοστάσιο πλάντας, τα θερμοκήπια και η πέλετ για να θερμάνει τους χώρους. Το πέλετ όμως αυτό δημιουργεί όλη αυτή την κατάσταση. Και αυτό είναι επί ένα χρόνο. Επί ένα χρόνο αυτή η κατάσταση. Κοιτάξτε εδώ, όλος αυτός ο καπνός πάει και πνίγει τη Θήβα. Δηλαδή η ομίχλη που πιστεύει ότι είναι η Θήβα, ότι η ομίχλη δεν είναι ομίχλη, είναι ο καπνός που πηγαίνει από την καμινάδα αυτή με τον αέρα, πάει εκεί. Κοιτάξτε τι γίνεται εδώ, κοιτάξτε εδώ, τι βγάζει.